Δεν μου λες, τότε που παίζατε με τη Γαστούνη που λες που έπαιζες και εσύ που μου είχε πει τι... που τα πιασε όλα εκείνος ο Ντουλάκ. Ένα λεπτό σιγή. Ναι. Και ήταν η μπάλα στα τερματοφύλακα στο παίκτη της Γαστούνης. Ναι. Και το σουτάρει και μπαίνει μέσα. Πριν λήξει. Πούστηκα δηλαδή. Ναι, δηλαδή το σουτάρισε, δεν είχαν ακόμα κινηθεί γιατί ήταν για τους πεσόντες, είχαν σκοτώσει κανέναν και τα δύο ακροφυλάκια. Για... Αυτός ήταν προσοχή φαντάζομαι. Ένα λεπτό σιγή. Και μετά αρχίσανε ποδόσφαιρο. Οι διεθνείς εκτυπήσανε κάτι σου του Μακλέα. Βολίδες, ντιν, τα πιανε όλα. Λέει, δεν που λες. Πολλά σουτ. Πολλά. Σουτ, 60-70 σουτ. Και τα πιες και τα 70. Μιλάμε για πολύ. Εδώ στο τέλος βγαίνει και το φιλίκαρε. Λέει τέτοιο τερματοφύλακα λέει δεν έχουμε συναντήσει. Και χριστιβολίδες. Μιλάμε για πολύ και έκανε κάτι πεζές. Μιλάμε για πεζές στις γωνίες. Στις γωνίες του τέρματος. Άκουσε. Έκανε κάτι πεσές. Μιλάμε για πολλοί πεσές. Κατάλαβε. Και του δώσανε συγχαρητήρια. Μπράβο. Παίζει πολύ μπάλα. Μια φορά παίζαμε με τη